Δεν ξέρω αν το έχετε παρατηρήσει, αλλά πολλές φορές όταν ξεκινάει ένα τραγούδι σε ταινίες της Disney, ο χρόνος θα λέγαμε πως περνάει σε μια άλλη διάσταση. Τα πράγματα κυλάνε με κάπως διαφορετικούς ρυθμούς. Διάλεξα λοιπόν κάποια από τα πιο ταρανταχτά παραδείγματα τέτοιων περιπτώσεων και σας τα παρουσιάζω. Μέσα σε ένα τραγούδι, ο Ηρακλής μεταμορφώνεται από αυτό το κοκαλιάρικο παιδάκι σε πραγματικό ντούκι. Μακάρι να γινόταν και στην πραγματικότητα τόσο γρήγορα. Μέσα σε ένα τραγούδι, η Αυγούλα και η Σταχτοπούτα βρήκαν τον τέλειο άντρα για εκείνες. Το ίδιο προσπάθησε να κάνει και η Άννα, χωρίς βέβαια να έχει μεγάλη επιτυχία. Μέσα σε ένα τραγούδι, ο Σανγκ κατάφερε να κάνει ένα άχρηστο, δειλό και χαζό τσούρμο άντρες. Μέσα σε ένα τραγούδι, οι γονείς του Ταρζάν έχτισαν το δεντρόσπιτό τους. Πρώτα μαστόρια, ε! Μέσα σε ένα άλλο τραγούδι, ο Ταρζάν γίνεται άντρας. Και αυτός ο Τάντορ τον πέταξε τόσο ψηλά που έκανε τόσα χρόνια να πέσει. Και μέσα σε ένα ακόμα τραγούδι, ο Ταρζάν έμαθε να φέρεται σαν άνθρωπος. Παιδαγωγικά μαθήματα και τρόποι καλής συμπεριφοράς από την καθηγήτρια Jane Porter. Κάθε Δευτέρα και Πέμπτη, 6 με 8, παραδίδονται και μαθήματα κατοίκων. Για περισσότερες πληροφορίες κάλεσε στο 6987654321 αυτό και βγαίνω. Ναι, τέλος πάντων, επανέρχομαι στο θέμα μας. Μέσα σε ένα τραγούδι, ο Αλαντίν και η Γιασμίν που ξεκίνησαν από την Αραβία, πέρασαν από την Αίγυπτο, την αρχαία Ελλάδα και κατέληξαν στην Κίνα. Με συγχωρείτε κύριε Φόγκ, αλλά το να κάνει κανείς το γύρο του κόσμου σε 80 μέρες δεν ήταν καν πρόκληση. Μέσα σε ένα τραγούδι, τα μαγεμένα αντικείμενα του κάστρου στην πεντάμορφη και το τέρας συγύρισαν όλο το παλάτι, μέσα έξω. Ούτε συνεργείο καθαρισμού να ήταν. Μέσα σε ένα τραγούδι, ο Λούις φτιάχνει τη μηχανή των αναμνήσεων. Το θυμάστε ή να πω στο Λούις να βάλει μπρος τη μηχανή. Μέσα σε ένα τραγούδι, όλα τα ζώα κατάφεραν να μαζευτούν για την τελετή του Σύμπα. Απίστευτο! Είδατε λοιπόν τι συμβαίνει όταν στέλνεις τα email εγκαίρως. Μέσα σε ένα τραγούδι, τα παλικάρια του Ράτκλιφ μετατρέψαν αυτό σε αυτό. Μέσα σε ένα τραγούδι, ο Σύμπα μεγάλωσε. Ουδέν σχόλιο. Και τέλος, μέσα σε ένα τραγούδι, η Άννα και η Έλσα μεγάλωσαν και οι γονείς τους ναυάγησαν. Αυτά! Ελπίζω να μην το παρακάναμε τα αστεία και να ευχαριστηθήκατε το βίντεο. Πριν κλείσω όμως, θα ήθελα να αφιερώσω το συγκεκριμένο βίντεο στη μικρή μου αδερφή, που σήμερα έχει τα γενέθλιά της. Οπότε, χρόνια πολλά Αναστασία! Disney FanGR! Γιατί είναι ωραίο να μένεις παιδί.